Στο προηγούμενο βίντεο επισκεφθήκαμε την πιο υποβαθμισμένη περιοχή της Αθήνας για να δούμε τι μπορείς να κάνεις με 300 ευρώ εκεί. Και σήμερα βρίσκομαι στην Ελβετία και συγκεκριμένα στη Ζυρίχη, που θεωρείται μία από τις πιο ακριβές πόλεις στον κόσμο. Έχω επίσης 300 ολόκληρα ελβετικά φράγκα για να ξοδέψω μέσα σε μία ολόκληρη μέρα. Στόχος μου είναι να δω πραγματικά τι μπορείς να ζήσεις, να φας και να απολαύσεις με αυτά τα χρήματα χωρίς καθόλου εκτός στην εμπειρία. Και φυσικά χωρίς να μείνω άφραγος. Ο κανόνας είναι ένας και μοναδικός. Δεν ξοδεύω τα χρήματά μου σε κάτι που δεν αξίζει, μόνο και μόνο για να σπαταλήσω το budget. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, ξεκίνησα από το κέντρο και διέσχισα με τα πόδια τη γέφυρα που ενώνει τις δύο πλευρές της πόλης. Η λίμνη που βρίσκεται ακριβώς από κάτω είναι από τα πιο χαρακτηριστικά σημεία της Ζυρίχης. Πεντακάθαρη, ήσυχη και περιποιημένη. Με μονοπάτια γύρω της για περπάτημα και παγκάκια για να κάτσεις για να χαζέψεις το τοπίο. Η αρχιτεκτονική της πόλης είναι μινιμαλιστική και κομψή, με τα παλιά και τα νέα κτίρια να συνυπάρχουν αρμονικά. Η ώρα είναι 10 και 10 και φυσικά το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πιούμε μια πρωινάρα και να φάμε κάτι συνοδευτικό. Γλυκό, σνακ, αλμυρό, δεν ξέρω τι έχουν εδώ. Συγκεκριμένα έχουμε έρθει στο καφέ Κοντιτερέι, αν το διαβάζω καλά ή το λέω και καλά, το οποίο είναι το πιο ιστορικό καφέ της Ελβετίας και το πιο παλιό. Μάλιστα έχει ανοίξει από το 1842. Πάμε να πάμε. Η βιτρίνα και τα παράθυρα του είναι διακοσμημένα με φρέσκα λουλούδια και το πρώτο πράγμα που βλέπεις μπαίνοντας είναι μια πληθώρα επιλογών χειροποίητης συσκευασμένης σοκολάτας σε διάφορες και μοναδικές γεύσεις. Τώρα όσον αφορά τα γλυκά του δεν είναι απλώς νόστιμα, είναι έργα τέχνης. Βιενέζικα κέικ, φρουτένιες τάρτες, κλασικές ελβετικές πάστες και σοκολατένιες δημιουργίες με γεμίσεις που λιώνουν στο στόμα. Ανεβαίνοντας τη σκάλα και φτάνοντας στον επάνω όροφο, νιώθεις λες και μπήκες σε σαλόνι παλιού αρχοντικού. Ο χώρος θυμίζει μικρό μουσείο με έπιπλα εποχής, βελούδινες κουρτίνες, ξύλινα πατώματα και τοίχους γεμάτους καθρέφτες και λεπτομέρειες του 19ου αιώνα. Λοιπόν, μάγκες, δεν βολεύομαι καθόλου εδώ. Έκατσα μόνο και μόνο για να έχετε αυτό το background και να ζήσουμε στο 100% την εμπειρία του πιο ιστορικού καφέ. Θα παραγγείλω κάτι πολύ γρήγορα και θα φύγουμε. Hello. Yes. I want one coffee. Traditional. The coffee, just regular coffee or any traditional coffee? Any. Without milk and without sugar, please. Typical one is coffee cream, so regular hot coffee. No hot. Not hot? Yes. Ice Americano? Yes. Thanks a lot, you're amazing. And one breakfast, salty. Everything you want. Και αφού με βοήθησε να βρούμε κάτι της αρεσκίας μου μαζί. Here, it's the canapé with the toasted bread. This one with the cheese, the tone. The tone, with tuna. Thanks a lot. You're amazing. Συνονοηθήκαμε, παραγγείλαμε και περιμένουμε να φάμε. Thanks a lot. Πού είναι η καναπέ? Τόνος καναπεδάκι. And this is my coffee. Thanks a lot. And this is? Tap water. Just water for coffee. Ευχαριστώ πολύ. Τα βρήκαμε. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να δοκιμάσουμε λίγο καφεδάκι, να ξυπνήσουμε λίγο, αν και έχω πιει ένα το πρωί, με το που σηκώθηκα, το Airbnb. Λίγο πικρός είναι, αλλά οκ. Είναι κρύος Αμερικάνο. Πεινάω απίστευτα όμως. Και ήρθε η ώρα του καναπεδάκου με τόνο, που ουσιαστικά είναι μια γεμιστή φέτα από ψωμί του τόστ, τίποτα το ιδιαίτερο, κρύο της όψεως, οκ. Έχουν βάλει τα κατατηρήσεις τους πάνω, αλλά lime είναι. Βλέπω λίγο κάπαρι, ένα ραπανάκι και lime. Πάμε να δοκιμάσουμε. Απλό, μικρό, διακριτικό που σου μένει. Πεντανόστιμο, έχει πάρα πολύ τόνο. Εντάξει, εννοείται θες 2 τέτοια τουλάχιστον να χορτάσεις, για να μην πω 3. Αλλά για πρωινό είναι οκ. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το απόλαυσα όπως βλέπετε. Cheers. Αφού ήπια και το καφεδάκι μου, με το που είδα τη σερβιτόρα είπα Excuse me, can I pay? Thank you. How much? Amazing call. 17 φράγκα. Yes. Νιώθω φραγκάτος. Πόσο κρατάω φράγκα? Ορίστε. 20. No problem. Thanks a lot. You too. Τώρα, η τιμή, 17 φράγκα, 18 και κάτι ευρώ, δεν τα λες και φθηνά, ωστόσο είμαστε Ελβετία και έχουμε αυτή τη μαγευτική ατμόσφαιρα. Πέτρινο σπίτι, παμπάλαιο και όλο το ταβάνι ξύλινο και παλιό ξύλο, χοντρό, ό,τι καλύτερο. Φεύγουμε. Ninderfurststrasse, η παλιά πόλη της Ζυρίχης και ένας από τους πιο ζωντανούς και ιστορικούς πεζόδρομους. Στενά, πλακόστρωτα δρομάκια, παραδοσιακά κτίρια, μικρά καφέ, μπουτίκ και εστιατόρια γεμίζουν τη διαδρομή. Λίγο από εδώ. Good. Λοιπόν, έχω δώσει την κάμερα να την κρατάει ένας κύριος, μια κυρία, τουρίστης εννοείται. Και για να σας πω μια δωρεάν παροχή που έχει σχεδόν σε κάθε γωνία της Ελβετίας. Νεράκι, πόσιμο.
Full κρύο. Ευχαριστώ, thank you. Where are you from? Brazil. Brazil. Oh, amazing. Yeah. Nice to meet you. You know Athens? I have a friend Yes. from Athens. From Omonia? Near? I don't know. I don't know exactly. It's amazing, same. Yeah. Thanks a lot. You're welcome. Bye bye. Σε αυτό το σημείο θα διακόψουμε λίγο το πρόγραμμά μας για να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Παιδιά, μια εγγραφή, ένα subscribe στο κανάλι μου και εγώ από πλευράς μου θα κάνω απίστευτα πράγματα και ό,τι καλύτερο μπορώ. Είναι δωρεάν, εγγραφή, subscribe και φύγαμε για τους 350.000. Ναι, αυτά. Με σύμμαχο ένα απίστευτο καιρό και φόντο τα πεντακάθαρα νερά της λιμνής. Η διαδρομή που ακολούθησα έβγαλε σε μια πραγματικά πανέμορφη πλατεία. Όλο είναι πλακόστρωτο κάτω. Τα μαγαζιά, τα μουσιάκια και ό,τι έχει εδώ πέρα είναι λες και έχουν βγει από ταινία του Harry Potter. Την έχω λατρέψει πραγματικά. Νιώθω υπέροχα που βρίσκομαι στην Ελβετία και μου άρεσε τόσο πολύ. Και απέναντί μου υπάρχει μια πολύ παλιά εκκλησία και μία από τις πιο γνωστές εκκλησίες της Ελβετίας. Εν ονόματι Frau Monster. Κάπως έτσι τέλος πάντων. Ιδανικά θα ήθελα πάρα πολύ να μπούμε μέσα γιατί πραγματικά λατρεύω τις εκκλησίες. Ειδικά της Ιταλίας. Αλλά ναι, πάμε. Τισμένη τον 9ο αιώνα, ξεχωρίζει για το ψηλό της γαλαζοπράσινο καμπαναριό και τα εντυπωσιακά βιτροπαράθυρα του καλλιτέχνη Μαρτ Τσάκαλ. Είναι από τα σημεία που αξίζει να σταθείς για λίγα λεπτά, έστω και μόνο για να θαυμάσεις την ηρεμία και την ιστορία που αποπνέει. Η είσοδος κόστισε 5 φράγκα και δεν έχει καμία σχέση με τις επιβλητικές εκκλησίες της Ιταλίας. Δεν διαθέτει επίσης το χρυσό και τη λάμψη των άλλων ναών, αλλά σε κερδίζει με την απλότητα, τη σιωπή και την πνευματικότητα που αποπνέει. Αλλά έχει ένα τρομερό τρούλο. Είναι πραγματικά τεράστια και απαγορεύεται να βγάζεις βίντεο ή φωτογραφίες, αλλά όλοι βγάζουν. Οπότε κουπί. Εκεί ξεχωρίζουν όμως τα εντυπωσιακά παράθυρα, 5 ψηλά για την ακρίβεια, χρωματιστά έργα τέχνης που απεικονίζουν σκηνές από τη βίβλο με μοναδικό ονειρικό φως. Τέλος, κάτω από την εκκλησία υπάρχει μια παλιά κρύπτη από τα πιο ιστορικά σημεία του ναού. Εκεί φυλάσσονται αρχαιολογικά ευρήματα και ίχνη από τα πρώτα θεμέλια του μοναστηρίου που υπήρχε στο σημείο από τον 9ο αιώνα. Τα επόμενα 20 φράγκα τα ξόδεψα αγοράζοντας ένα day pass που μου εξασφάλισε απεριόριστες μετακινήσεις για 24 ώρες με το τραμ. Στο τσακ. Και σε λίγα μόλις λεπτά έφτασα με αυτό και πάλι στο κέντρο. Η ώρα είναι 12 και 3. Πεινάω απίστευτα, αλλά δεν θέλω να κάτσω τώρα σε κάποιο εστιατόριο γιατί δεν είμαι σε mood. Θέλω κάτι street food και συγκεκριμένα κάτι που μου είχε κινήσει το ενδιαφέρον όταν πρωτοήρθα χθες στην Ελβετία. Πίσω μου βρίσκεται ένα grill το οποίο κάτι ψήνει αυτή τη στιγμή, νομίζω κάτι σε λουκάνικο και ακριβώς δίπλα κάτι σε σάντουιτς. Οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να δοκιμάσουμε και νομίζω ότι θα μας κρατήσει για λίγη ώρα ακόμα. Επίσης έχουμε και αρκετά χρήματα έτσι και έχω κάνει αρκετά πραγματάκια εδώ τώρα. Το ελβετικό αυτό λουκάνικο μου κόστισε 10 φράγκα και είναι από τα πιο χαρακτηριστικά street food της Ελβετίας. Για τα λεφτά του δεν νομίζω ότι αξίζει. Η κρούστα ήταν τραγανή, ακριβώς όπως έπρεπε. Ονομάζεται Bratwurst για όσους τους κίνησε το ενδιαφέρον και φτιάχνεται από χοιρινό ή μοσχαρίσιο κρέας. Οκ, έχω να φάω και χρόνια λουκάνικο. Αρκετά ζουμερό. Ένα απλό street foodάκι. Θα το φάω όμως γιατί πεινάω πολύ και η γράμμωση με χαιρετάει από πολύ μακριά. Για να έχουμε μια πιο πλήρη εικόνα του κόστου ζωής στη Ζηρίχη και επειδή τα μαλλιά μου είχαν μακρύνει αρκετά για τα δικά μου δεδομένα, μπήκα για ένα γρήγορο κουρεματάκι. Και όσο περίμενα τη σειρά μου στον καναπέ, με κέρασαν μια παγωμένη κόλλα ζύρο που ήταν ό,τι έπρεπε εκείνη τη στιγμή. Ζήτησα καθάρισμα και ψηλό σβήσιμο στα πλαϊνά με λίγο κόντεμα στα πάνω για να φερσκαριστεί το σχήμα χωρίς να χάσω καθόλου μήκος. Το παλικάρι κατάλαβε αμέσως τι ήθελα, το αποτέλεσμα γρήγορο, καθαρό και όπως ακριβώς το είχα φανταστεί. Το κούρεμα κόστισε 36 ευρώ. Δεν θεωρώ ότι είναι λίγα λεφτά. Σκεφτείτε, εγώ προσωπικά και περισσότεροι άντρες θέλω να πιστεύω, κουρεύονται ανά 2 εβδομάδες. Θα θέλεις δηλαδή για ένα κούρεμα 70 ευρώ. Βέβαια να μου πεις είναι και άλλη μισθή εδώ, αλλά εντάξει, εμένα σαν Χρήστος μου ακούστηκε πολύ το 36. Πάμε να φάμε όμως. Η ώρα είναι 2 το μεσημέρι και έχω έρθει και κυρίως γεύμα στο Simon Steak, που είναι στην παλιά πόλη που είχαμε έρθει προηγουμένως. Το συγκεκριμένο είναι από τα καλύτερα steakhouse της Ελβετίας, καθώς φιλοξενεί απίστευτα dry-aged κρέατα. Το εσωτερικό αποπνέει την αίσθηση ενός αυθεντικού αμερικάνικου steakhouse με ελβετική φινέτσα. Ξύλινα τραπέζια, δερμάτινα καθίσματα και χαμηλός φωτισμός δημιουργούν μια ατμόσφαιρα ζεστή και κομψή. Αυτό που κλέβει την παράσταση όμως είναι το εντυπωσιακό ψυγείο ρήμανσης, γεμάτο με μεγάλα κομμάτια κρέατος ξηρής ορίμανσης που είτε κρέμονται είτε είναι τοποθετημένα προσεκτικά, και η ελαφρώς σκουρόχρωμη όψη τους που αποκαλύπτει την ποιότητα και τον χρόνο που έχει αφιερωθεί σε κάθε ένα ξεχωριστά. Η κουζίνα του εστιατορίου είναι ανοιχτή και μπορείς εύκολα να παρακολουθήσεις τη διαδικασία. Κάθε κομμάτι τοποθετείται στη σχάρα την κατάλληλη στιγμή για να αποκτήσει αυτή τη χαρακτηριστική καραμελωμένη κρούστα απ' έξω, ενώ μέσα παραμένει ζουμερό. I can make a presentation for you with the meat if you want. Yes. Yeah. Okay. I can bring it here and you can also take photos. I don't know if you want. We're coming with a platter with some cuts. I want one steak. One steak. Yes. Ribeye. Okay. Are you Greek?
Yes. Αλήθεια. Έλα ρε φίλε, δεν ξέρω 5 λέξεις. Βοήθα να βρεις όλα. Μοσχαρίσκια. Ωραία. Πόσο έχει περίπου? Λοιπόν, εξαρτάται γιατί έχω Ναι, ξέρω. έχω χωρίς. Η ορίμανση πόσο έχει, ας πούμε? Πολύ πιο πολύ. Ναι, είναι αρκετά πιο πολύ. Ουσιαστικά είναι γύρω στα 30 φράγκα τα 100 γραμμάρια. Ωραία. Το μήνυμο είναι 400 γραμμάρια, οπότε κάνουμε επί 4. Με αυτόματα στα 120. Οκ. Μία κανονική χωρίς Εάν dry. θέλεις τύπου ribeye με λίπος μέσα, Ναι. θα βάλουμε ένα άντσο. Οκ. Το οποίο ξεκινάει από 250 γραμμάρια χωρίς κόκαλο. Οκ. Αν δεν κάνουμε 68, Δώσε ένα τέτοιο. είναι στα Συνοδευτικά τι έχει? Είναι και αυτά ξεχωριστά. Είσαι ωραίος, δεν πειράζει. Τηγανές πατάτες, λαχανικά. Ρύζι κάτι τέτοιο? Ρύζι, όχι ρύζι. Πάμε, ρύζι τέτοιο. Μια κοκακόλα zero και νερό. Ευχαριστώ πολύ. Medium, είναι εντάξει. Ναι. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Πάλι καλά, πέσαμε σε Έλληνα μάγκες, γιατί θα πληρώναμε εδώ 250 ευρώ. Μα παίρναμε καλά dry agit και θα τελειώνει κάπου εδώ το βίντεο. Ή και όχι. Όπως στην Ομόνια που έφυγε το budget. Do you like it? Yeah, I do too. It's good. Yeah. Thanks a lot. Στο τραπέζι μου έφτασαν πρώτα τα συνοδευτικά τυπάκια. Σάλτσα βοδινού, αλάτι και φρέσκο βούτυρο και ένα μπουκαλάκι premium βαλσάμικο. Ένα ιδιαίτερο ελαιόλαδο σε κομψό μπουκάλι και λίγο φρέσκο κομμένο ψωμάκι. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως φαίνεται μοναδικό. Εξυπηρέτηση απίστευτη. Εδώ πέρα έχουμε αλάτι smoke, αλάτι lemon και αυτό κάτι με πίσα μου είπε. Δεν πολύ κατάλαβα. Δείτε πόσο μαύρο είναι. Σαν χώμα. Rice. Thanks a lot. Bernier. Bernier sauce. Thanks a lot. Αμώς λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε όμως είναι να το κόψουμε. Κόντρα πάντα. Λιώμα γίνεται. Απίστευτα μαλακό, μυρίζει υπέροχα. Είμαι λάτρης του μοσχαριού. Το έχετε καταλάβει όσοι παρακολουθείτε τα τελευταία μου βίντεο και ακόμη και τα story μου στο Insta. Δείτε λίγο αιματάκι. Ουλζουμερό, αλλά. Αλάτι δεν έχει, ρε. Δεν θα πρωτοτυπήσουμε τα λάτια. Θέλω να βάλω λίγο χοντρό λευκό. Δεν βάζουν καθόλου για να βάλεις εσύ όσο θέλεις. Και όταν έχεις ένα καλό κρέας και ένα καλό ψήσιμο, πραγματικά μόνο το αλάτι το πάει 10 level πάνω. Χοντρό. Πάμε να δούμε τι λέει και το ρύζι. Και αυτό. Μπαμπολιέτ, πώς λέγεται εκείνο το ρύζι, το οποίο έχει περαστεί από βούτυρο. Τίμιο. Ψωμάκι. Φρέσκο ψωμάκι. Τέλος, πρέπει να θυμόμαστε και αυτό που λένε ότι όποιος προσέχει το ψωμάκι που σερβίρει στο εστιατόριο, φυσικά θα έχει και πολύ καλό φαγητό και θα το προσέχει επίσης. Και εδώ ισχύει 100%. Μετά από λίγο και προς μεγάλη μου χαρά, έφτασε στο τραπέζι μου ακόμα ένα φιλέτο, το οποίο δεν είχα καν παραγγείλει εγώ. Λοιπόν, ο μάγκας εδώ πέρα με κέρασε ένα φιλετάκι, απίστευτος, full respect. Και θα καταναλώσουμε πολύ μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνη σήμερα. Είναι πραγματικά το ψήσιμο που θέλω. Δείτε εδώ. Η γεύση του κρέατος ήταν καθαρή, πλούσια, ελαφρώς καπνιστή με εκείνη τη λεπτή αίσθηση που αφήνει σωστή ορίμανση. Δεν χρειαζόταν τίποτα παραπάνω, ούτε σάλτσες, ούτε περιτά καρικεύματα, τίποτα απολύτως. Είναι και λίγο καπνιστό αυτό. Πραγματικά καλύτερα που έχω φάει στη ζωή μου. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Αφού απόλαυσα τα πιάτα στο έπακρο και ναι, πραγματικά τα έγλειψα, το μόνο που έμενε να κάνω ήταν. Αδερφέ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλειο. Τι ήτανε? Λουκούμι. Μπορεί να τις καλύτερες κόμπες. Ναι, ρε, πράγμα, δεν έχω φάει ξανά κάτι καλύτερο. Μόνο ένα wagyu που είχα φάει, κόμπε και τέτοια. Έχουμε και τέτοιο. Όντως, φεύγει. Ακραίο. Φιλέτο αυτό είναι γι' αυτό, είναι αργεντινικό, Black Angus, νεαρός ηλικία, 18 μηνών, grass fed, είναι τρομερό. Η αλήθεια είναι ότι είναι όλοι οι Έλληνες πρόβο εδώ πέρα, τους λέω παιδιά, πάμε. Φιλετάκι, και αν θέλετε κάτι πιο λίγο. Άρρωστο. Χίλια ευχαριστώ. Λοιπόν, μάγκες, όταν ο λογαριασμός έρχεται με καραμέλες, ξέρετε ότι θα πληρώσετε καραμέλα. 92,50 σε ευρώ, 101,75. Σαν μια καραμέλα, για να το χωνέψουμε. Σοκολάτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, τίποτα ρε. Πλάκα κάνεις. Να σε πάτε καλά και θα τα ξαναπούμε αν ξανάρθω ποτέ. Άφησα και κάποιο φιλοδόρημα για την ευγένεια και την τρομερή κίνηση του σερβιτόρου και συνέχισα το διπορικό μου στην Bahnhofstrasse, όπου επισκέφθηκα αρχικά την αντιπροσωπεία της Candylar. Λοιπόν, έχωσα τον άνθρωπο εδώ που δουλεύει security γιατί μου είπε ότι μπορώ να μπω μέσα να βγάλω φώτο. Επομένως το εκμεταλλεύτηκα και του είπα να μου κάνει βίντεο. Δεν ξέρω τι μάρκα είναι. What car is this? This is Cadillac Lyriq, one of the first EV car here in Europe. Amazing. How much cost? 85,000. I'm okay. Ακραίο, ακραίο.
Ευχαριστώ πολύ. Thanks a lot, my friend. Στο εσωτερικό του ιστορικού κτηρίου, που χρονολογείται από το 1912, θα βρει συλλεκτικά παπούτσια, διακοσμητικά αντικείμενα, ανταλλακτικά και φυσικά μερικά από τα πιο πανάκριβα και εντυπωσιακά μοντέλα της εταιρείας. Η Bahnhofstrasse είναι ο πιο διάσημος εμπορικός δρόμος της Ζηρίχης και ένας από τους πιο ακριβούς στον κόσμο. Εδώ θα βρεις από πολυτελή μπραντ όπως Rolex, Cartier μέχρι μεγάλες ελβετικές τράπεζες, κοσμηματοπολία και γνωστά πολυκαταστήματα. Για ευνόητους λόγους, εγώ προσωπικά δεν μπήκα ούτε στη Rolex ούτε στη Balenciaga. Αλλά μπήκα στο σούπερ μάρκετ, το Coop ή Coop, αν δεν κάνω λάθος, που είναι μια πασίγνωστη αλυσίδα στην Ελβετία και συγκεκριμένα στη Ζηρίχη. Και πραγματικά, παιδιά, δεν έχω ξαναδεί τίποτα αντίστοιχο ποτέ στη ζωή μου. Έχει ειδική αίθουσα μόνο για τυριά, που η Ελβετία φημίζεται για το τυρί της. Έχει ειδικό ψυγείο αργής ορίμανσης μοσχάρια. Έχει κρεοπωλείο με φρέσκα κρέατα. Έχει full πάγκους με βιολογικά προϊόντα. Έχει μύρτιλα, φράουλες. Τα πάντα πραγματικά έχω μείνει άναυδος. Θα δούμε τι θα πάρω. Εν τέλει πήρα πράγματα που είτε δεν είχα ξαναδοκιμάσει, είτε δεν είχα βρει ποτέ σε κάποιο μάρκετ στην Ελλάδα. Ή απλώς ήθελα να φάω εκείνη τη στιγμή. Τα πράγματα που πήρα κόστησαν 14,50 και δεν πιστεύω καθόλου ότι είναι waste of money, καθώς είναι κάτι που δεν έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ και θα το μοιραστώ και μαζί σας. Θα ξεκινήσουμε από τα καρυδάκια. Λατρεύω καρύδα γενικά, αλλά φρέσκια τρώω πρώτη φορά. Όνειρο. Όπως ακριβώς την ήθελα. Φοβερό σνακ, καλά λιπαρά, δροσερό, τίμιο. Θα το πάμε χαλαρά και θα συνεχίσουμε με την κοκακόλα με γεύση βανίλια. Δυστυχώς είναι με ζάχαρη. Είναι πολύ καλή, ρε. Τη βανίλια την νιώθει τόσο έντονη. Οκ, μπράβο. Χυμός φρούτων. Τον ανακατεύουμε λίγο και έχει guana banana, guave, pink dragon fruit, banane, apfel, pink. Τώρα, όσο καταλάβετε εσείς, άλλο τόσο κατάλαβα και εγώ. Δεν τρελάθηκα, η αλήθεια είναι. Full banana, καραφούλ, άσχετο με το full ροζ που βλέπετε. Sky full banana. Πήρα ένα full value που είναι πυρούνι και κουτάλι μαζί για να δοκιμάσω τα βιολογικά φρουτάκια που πήρα. Μίξ είναι. Βατομουράκι. Αλλά full φρέσκα. Μύρτιλα, πολύ καλύτερο. Και φραουλίτσα. Μακάρι να είναι πλημμένα, μακάρι. Δεν είναι πλημμένα σε καμία περίπτωση. Αλλά τέλεια, φρεσκότατα και ποιοτικά. Η αλήθεια είναι ότι το μόνο waste of money παίζει να είναι αυτό. Ένα πιτσάκι snack, λέει. Πάμε να το ανοίξουμε. Τι φάση, ρε παιδιά. Ουλουκάνικο, μια κρύα πίτσα με κακό ζυμάρι, θα έλεγε κανείς. Παρ' όλα αυτά, εξεπλάγει με το συγκεκριμένο σούπερ μάρκετ και όποιος έρθει η Ελβετία να μπει οπωσδήποτε. Εντελώς τυχαία και προς μεγάλη μου χαρά έπεσα πάνω σε ένα κατάστημα Zara με την αντρική σειρά Zara Man. Φυσικά δεν έχασα την ευκαιρία να το επισκεφτώ για να είναι 100% ανταποκρίσιμο στο κόνσεπτ της Ομόνοιας. Και το πρώτο πράγμα που έκανα μπαίνοντας ήταν να ψάξω κάτι όσο πιο οικονομικό γινόταν και παράλληλα να είναι στα γούστα μου, για να το αγοράσω και να το φορέσω αμέσως. Κοιτάζοντας όμως λίγο τις τιμές σε ορισμένα προϊόντα, κατάλαβα ότι αυτό ήταν κάπως ακατόρθωτο. Λοιπόν, θα πάρω αυτό. Είναι υφασμάτινο. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Στυλ λινό. Νομίζω δεν θα βρει κανείς πουθενά στην Ελλάδα. Είναι ευκαιρία να το πάρω. Βέβαια δεν ξέρω τι θα πάρω από πάνω και πόσο θα βγει το χρηματικό ποσό, αλλά δεν είναι φοβερό. This. I can with this. Yes, you can buy it. It's okay. Yeah. Okay, I try it. Okay, perfect. You need help with something else? No, thank you. Λοιπόν, ομάδα, το look έχει κάπως έτσι. Νομίζω είναι τίμιο, αλλά καλύτερα να πάρουμε και μια γυναικεία άποψη. Do you like it? Yeah, it looks great. It's good. Yeah. Thanks a lot. Τι πήραμε. Αφού με έπεισε και όντως άρεσε και σε μένα πολύ, συμπλήρωσα την αγορά μου με μερικές κοντές κάλτσες και ακολούθησα την κοπέλα στο ταμείο για να μου πει τη λυπητερή. Thanks a lot. Thanks a lot. Would you like that? Yes. Σίγουρα αυτό που έμεινε να κάνουμε και στα Zara της Ελβετίας είναι να βάλουμε λίγη δωρεάν κολόνια. Spell Caramel. Μυρίζει μόνο 10 και 50 μείον. Καλά είναι για 5 ώρα. Η ημέρα συνεχίστηκε με μια φιλότιμη προσπάθεια να κάνω προπόνηση στο πιο κοντινό γυμναστήριο που βρήκα με ημερήσιο κόστος 30 φράγκα. Η αλήθεια είναι πως δεν ήταν και το καλύτερο που έχω επισκεφτεί στη ζωή μου, αλλά τέλος πάντων. Τώρα, ακριβώς μετά την προπόνηση καταναλώνω πάντοτε 50 γραμμάρια σκόνη πρωτεΐνης Isolate. Η αγαπημένη μου αλατισμένη καραμέλα φυσικά είναι σε κάθε ταξίδι μου μαζί και τη βρίσκεις από gymbeam.gr με κωδικό έκπτωση στο τέλος της παραγγελίας σου για να LS5. Θα σε βοηθήσει να καταναλώνεις εύκολα και γρήγορα και νόστιμα αρκετά γραμμάρια πρωτεΐνης και να συμπληρώνεις τη διατροφή σου. Φυσικά, κάθε παραγγελία που κάνεις με το κωδικό Γιαννέλης5, να μην ξεχνάς να μου τη στέλνεις στο Instagram, γιατί τις κρατάω και τέλος του μήνα βγάζω ένα νικητή, ο οποίος κερδίζει κουπονάκι αξίας 100 ευρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το support. Πίνω και φεύγουμε για κάτι καλό και τελευταίο.
Δεν γίνεται λοιπόν να φύγω από Ελβετία χωρίς να δοκιμάσω παραδοσιακές χειροποίητες σοκολάτες. Καθώς η Ελβετία δεν φημίζεται μόνο για το πόσο ακριβή χώρα είναι, αλλά και για τις καλύτερες σοκολάτες, ειδικά γάλακτος που έχει. Πάμε λοιπόν, γιατί σε 10 λεπτά κλείνει, να πάρουμε κάποιες ποικιλίες διαφορετικές από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Δεν είμαι και φαν του γλυκού και της σοκολάτας, αλλά να δοκιμάσουμε κάτι, ρε φίλε, extreme. Πάμε. Το κατάστημα ονομάζεται Landerats και μόλις μπαίνεις, σε υποδέχεται η έντονη μυρωδιά φρέσκιας σοκολάτας και μια τεράστια βιτρίνα γεμάτη μικρές μπαλίτσες σοκολάτας σε πάρα πολλές και διαφορετικές γεύσεις. Hello my friend, I want your best choice of chocolate. The best selling chocolate is caramelized hazelnut and fresh milk chocolate. Okay. I can give you a sample first, so you know how it tastes. Okay. Μου δίνει για να δοκιμάσω. Δεν ήταν απλώς μια σοκολάτα, ήταν μια παχιά πλάκα, τραγανή και γεμάτη με υλικά που ξεχωρίζουν από την πρώτη ματιά. Amazing. I see. Oh, fresh. Yes, it's fresh. Special about our chocolate is that we can have it here just for 12 weeks, and then we get a new batch. So if you go to supermarket, the chocolate there can be for 2 years or something. Make me one packet of 3 different chocolate, please. Αφού με ρώτησε τι προτιμάω, επέλεξα αρχικά μια σοκολάτα γάλακτος γεμιστή με καρύδα, μια μαύρη με κελυφωτό φιστίκι και μια γάλακτος με γιαούρτι και φράουλες. Το μέγεθος το επιλέγεις εσύ και το κόστος ανέρχεται περίπου στα 10 ευρώ τα 100 γραμμάρια. Τέλος, πήρα και μια συσκευασία για δώρο σε σχήμα καρδιάς, με μικρά σοκολατάκια διαφόρων γεύσεων με κόστος 28 ευρώ. 25 ευρώ κόστησαν όλα και πάμε να ξεκινήσουμε. Δείτε λίγο πως είναι. Πλάκες ολόκληρες, χοντρές, χωρίς στάνταρ σχέδιο, όπως κοπεί. Θα ξεκινήσω πρώτα με τη γάλακτος με την καρύδα. Πάρα πολύ νόστιμη και νιώθεις πάρα πολύ έντονα την καρύδα. Είναι γεμάτη μάλλον μέσα. Θα συνεχίσω με ένα κομματάκι από την πιστάτσιο, την dark, η οποία είναι πάρα πολύ χοντρή σε σχέση με την προηγούμενη. Το φιστίκι φαίνεται ολόφρεσκο και είναι ολόκληρο κομμάτι, δεν είναι διαλυμένο ή μικρά κομμάτια. Και δεν είναι πάρα πολύ πικρή, πολύ δυνατή. Θα τελειώσουμε με την πιο light επιλογή, αυτή με τη φράουλα και το γιαούρτι. Πάρα πολύ γλυκιά, πάρα πολύ γλυκιά. Και οι φράουλες για κάποιο λόγο είναι πάρα πολύ τραγανές, πρέπει να είναι αποξηραμένες. Ακραία. Δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν έχω φάει ποτέ κάτι αντίστοιχο. Ίσως για το που είπε ότι οι άλλες στα σούπερ μάρκετ είναι ακόμα και 2 χρονών, με διαφορά η καλύτερη καρύδα. Στο τέλος της ημέρας αυτό που μένει από ένα ταξίδι σίγουρα δεν είναι το πόσα λεφτά ξόδεψες. Μια σοκολάτα που έλειωνε στο στόμα, ένα λουκάνικο στη μέση του δρόμου, ένας καφέ σε ιστορικό καφέ, μια βόλτα χωρίς πρόγραμμα σε μια άγνωστη πόλη και χώρα. Και τέλος, ένα χαμόγελο με έναν άγνωστο. Μην μετράς χρήματα ποτέ και μάθε να μετράς ατελείωτες και απίστευτες εμπειρίες. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας ταξίδεψε και να σας άφησε έστω κάτι. Μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο.